Στη σκοτεινιά της νύχτας, εκείνη τη στιγμή που η σιωπή του κόσμου γύρω μας γίνεται σχεδόν εκοφαντική, ένας ψίθυρος αντίχησε μέσα μου. Ήμουν ο εκλεκτός, αλλά δεν το ήξερα ακόμη. Ήταν ώρα να σταματήσω, να μην προχωρήσω παρακάτω και να ακούσω το σώμα μου. Το σφίξιμο στο στήθος που εμφανιζόταν χωρίς προειδοποίηση, η αναστάτωση στο στομάχι πριν από σημαντικές συζητήσεις, η εξάντληση που ο ύπνος δεν μπορούσε να γιατρέψει. Όλα αυτά τα σημάδια ήταν σαν να μου έλεγαν ότι κάτι δεν πάει καλά. Αναρωτιόμουν αν γινόμουν πολύ ευαίσθητος, αν το άγχος είχε νικήσει τελικά, αν το σώμα μου με πρόδιδε την πιο δύσκολη στιγμή. Αλλά εκείνο το βράδυ, κάτι μαγικό ήταν έτοιμο να αποκαλυφθεί. Ο Θεός ετοιμαζόταν να μου αποκαλύψει μια αλήθεια που θα άλλαζε την αντίληψή μου για κάθε φυσικό σήμα που είχα βιώσει. Το σώμα μου δεν κατέρεε, αλλά μιλούσε, εκφράζοντας όσα η ψυχή μου ήξερε ήδη, ενώ το μυαλό μου αρνούνταν να αποδεχτεί. Στις 3:33 το πρωί βρέθηκα σε μια οπτική που εξηγούσε τα πάντα. Στεκόμουν σε έναν χώρο που θύμιζε αίθουσα ελέγχου. Όχι μια μηχανική αίθουσα με κουμπιά και οθόνες, αλλά μια ζωντανή αίθουσα ελέγχου φτιαγμένη από φως, αναπνοή, ρυθμό και παλμό. Ξαφνικά κατάλαβα ότι ήμουν μέσα σε ένα ανθρώπινο σώμα, παρακολουθώντας το να λειτουργεί από μέσα. Ήταν η πιο ιερή στιγμή που είχα βιώσει ποτέ. Σημάδια εκρήγνυνταν συνεχώς σε κάθε κατεύθυνση. Μηνύματα ταξίδευαν μέσα σε μονοπάτια που δεν μπορούσα να κατανοήσω πλήρως. Όλα ήταν συνδεδεμένα. Όλα μιλούσαν. Όλα άκουγαν. Και στο κέντρο αυτής της ζωντανής αίθουσας ελέγχου βρισκόταν μια μορφή που δεν περίμενα. Δεν ήταν επιστήμονας που παρακολουθούσε δεδομένα, ούτε γιατρός που διαγνώριζε προβλήματα. Ήταν ένα άγγελος, που ρύθμιζε ρυθμίσεις, ανασύνδεε συνδέσεις, αναβάθμιζε συστήματα με προσοχή και αποφασιστικότητα. Παρακολουθούσα καθώς αύξανε την ευαισθησία σε μία περιοχή, καθώς μείωνε την ανοχή σε άλλη, καθώς ανακατεύθυνση ενέργειας από το ένα σύστημα στο άλλο. Με κάθε ρύθμιση το σώμα αντιδρούσε. Το στήθος σφίγγεται, το στομάχι αναταράσσεται, οι πρότυποι ύπνου αλλάζουν, το νευρικό σύστημα επανακαλυμπράρεται. Τότε ο Θεός εμφανίστηκε δίπλα μου. Κοίταξε τον άγγελο που δούλευε και κούνησε το κεφάλι του με έγκριση. Μετά γύρισε προς εμένα και είπε: «Αυτή είναι η διαδικασία που ακολουθώ για τους εκλεκτούς μου. Αναβαθμίζω τα εσωτερικά τους συστήματα, γιατί αυτό που πρόκειται να φέρουν απαιτεί ένα διαφορετικό λειτουργικό σύστημα. Οι παλιές ρυθμίσεις τους επέτρεπαν να ανέχονται ό,τι τους σκότωνε αργά. Οι παλιές συνδέσεις τους έκαναν να αγνοούν ό,τι τους drained. Οι παλιές ρυθμίσεις τους κρατούσαν άνετους σε περιβάλλοντα που μπλόκαραν τη μοίρα τους, αλλά τελείωσαν να τους αφήνουν να επιβιώνουν σε μέρη όπου προορίζονταν να ευδοκιμήσουν. Έτσι, κάνω τα σώματά τους να μιλούν ό,τι οι ψυχές τους γνώριζαν πάντα. Το σφίξιμο που νιώθουν δεν είναι άγχος. Music. Κάποτε, όταν οι ψυχές βρίσκονταν σε αναταραχή, η διάκριση άρχισε να φτάνει στο σώμα τους. Το ανακάτεμα που ένιωθαν δεν ήταν αδυναμία. Music ήταν το σύστημά τους που απέρριπτε όσα δεν μπορούσε να αντέξει η κλίση τους. Η εξάντληση που τους κατέβαλε χωρίς να την κατανοούν δεν ήταν απόλυση. Ήταν το κόστος ενέργειας της εσωτερικής αναδόμησης. Music δεν τους έσπασα. Τους αναβαθμίζω. Music και το σώμα τους απλά αναφέρει την πρόοδο. Τότε, ο άγγελος κοίταξε ψηλά από τη δουλειά του και συνειδητοποίησα ότι το σώμα που εργαζόταν ήταν το δικό σου. Αυτή η λέξη είναι για σένα. Το σώμα σου δεν σε έχει προδώσει. Στην πραγματικότητα, σε έχει προστατεύσει. Κάθε δυσάρεστο σήμα που έχεις βιώσει, Music, είναι απόδειξη ότι ο ουρανός σε προετοιμάζει για όσα έρχονται. Μην παραλείψεις αυτό το μήνυμα. Μην σκρολάρεις μακριά. Αν φύγεις πριν ολοκληρωθεί η αποκάλυψη, θα συνεχίσεις να παλεύεις με σήματα που στην πραγματικότητα σου σώζουν τη ζωή. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος. Η κατανόηση του σώματός σου, Music, πρόκειται να αλλάξει για πάντα. Πριν προχωρήσουμε πιο βαθιά, χρειάζομαι να κάνεις κάτι. Πληκτρολόγησε «Το σώμα μου μιλάει» στα σχόλια παρακάτω. Music. Αυτό δεν είναι απλώς πληκτρολόγηση. Είναι αναγνώριση. Λες στον ουρανό ότι είσαι έτοιμος να ακούσεις όσα το σώμα σου, Music, προσπαθεί να σου πει. Πληκτρολόγησέ το τώρα και κάνε εγγραφή αμέσως. Music ενεργοποίησε όλες τις ειδοποιήσεις. Ό,τι ακολουθεί μετά από αυτό το βίντεο θα αποκαλύψει ακριβώς τι επικοινωνεί το σώμα σου. Music. Αν το χάσεις, θα γνωρίζεις ότι τα σήματα σου έχουν σημασία, αλλά όχι τι σου λένε συγκεκριμένα. Κάνε εγγραφή τώρα. Music. Δεν βρήκες αυτό το βίντεο τυχαία. Το βρήκες επειδή το σώμα σου έχει φωνάξει τελευταία και εσύ έχεις μπερδευτεί.
Ο Θεός προγραμμάτισε αυτή την αποκάλυψη και τα σήματα του σώματός σου πρόκειται να αποκτήσουν πλήρη νόημα. Άφησέ με να περιγράψω όσα έχεις βιώσει. Το στήθος σου έχει σφίξει. Music. Όχι με τον τρόπο που σφίγγει από φυσική καταπώνηση. Αυτή η σφίξη μου εμφανίζεται ξαφνικά, χωρίς προειδοποίηση και χωρίς προφανή αιτία. Μπορεί να είσαι καθισμένος σε κυκλοφορία, να διπλώνεις ρούχα, να ξαπλώνεις στο κρεβάτι χωρίς καμία πίεση και ξαφνικά το στήθος σου συμπιέζεται σαν να υπάρχουν αόρατα χέρια που ασκούν πίεση. Το έχεις ονομάσει άγχος. Το έχεις ονομάσει music πίεση. Το έχεις ονομάσει πανικό. Αλλά δεν είναι κανένα από αυτά. Είναι διάκριση που επιτέλους έχει φτάσει στο σώμα σου. Το πνεύμα σου ήξερε εδώ και καιρό ότι κάτι στη ζωή σου είναι εκτός πορείας. Αλλά το μυαλό σου συνέχιζε να βρίσκει δικαιολογίες, να ρίχνει λογικές και να αποφεύγει την αλήθεια. Έτσι ο Θεός άφησε το μήνυμα να παρακάμψει το μυαλό σου και να μιλήσει απευθείας στη σάρκα σου. Η σφιχτή αίσθηση στο στήθος σου είναι το σώμα σου που λέει ότι αυτό δεν είναι σωστό για το δρόμο που ακολουθείς. Music. Το στομάχι σου έχει ανακατευτεί, όχι με τον τρόπο που ανακατεύεται από κακή τροφή ή ασθένεια. Αυτή η αναστάτωση εμφανίζεται γύρω από συγκεκριμένα άτομα, σε ορισμένα περιβάλλοντα και κατά τη διάρκεια ορισμένων συζητήσεων. Μπαίνεις σε έναν γνώριμο χώρο και ξαφνικά το έντερο σου στουίστς. Απαντάς σε μια γνώριμη κλίση και ξαφνικά νιώθεις ναυτία. Εμπλέκεσαι σε μια γνώριμη κατάσταση και ξαφνικά το στομάχι σου διαμαρτύρεται. Έχεις αποκαλέσει αυτή την κατάσταση ευαισθησία. Την έχεις ονομάσει δραματικότητα, υπερβολική σκέψη. Αλλά το στομάχι σου δεν σου λέει ψέματα. Καταγράφει όλα όσα η ευγένειά σου έχει αγνοήσει. Ένα παράξενο σχεδόν ψυχολογικό μήνυμα αναδύεται από μέσα σου. Αυτό το άτομο σου κοστίζει την εσωτερική ηρεμία. Αυτό το περιβάλλον σου αποστραγγίζει το πνεύμα. Αυτή η επαναλαμβανόμενη κατάσταση εμποδίζει όσα έχει ο Θεός για σένα. Ο ύπνος σου έχει διαταραχθεί, όχι από καφεΐνη ή θόρυβο, είναι αλλά με μια διαταραχή που σε ξυπνά σε παράξενες ώρες, νιώθοντας ότι έχεις συνομιλήσει όλη τη νύχτα. Είναι η αίσθηση ότι κοιμήθηκες 8 ώρες και παρόλα αυτά το σώμα σου νιώθει ότι ταξίδεψε κάπου χωρίς εσένα. Όνειρα γεμάτα με πρόσωπα από το παρελθόν, καταστάσεις που δεν έχουν συμβεί ποτέ, συναισθήματα χωρίς ξεκάθαρες ιστορίες. Μπορεί να το έχεις ονομάσει αϊπνία, άγχος ή απλώς το πέρασμα του χρόνου. Αλλά ο ύπνος σου δεν είναι σε κακή κατάσταση. Είναι σε διαδικασία. Το υποσυνείδητό σου είναι τελικά ασφαλές αρκετά για να εξετάσει όσα η ξύπνια ζωή σου έχει αποφεύγει. Παλιά συμφωνίες σπάνε, παλιές πληγές βγαίνουν στην επιφάνεια, παλαιά μοτίβα απελευθερώνονται και το σώμα συμμετέχει σε αυτή τη διαδικασία απελευθέρωσης. Ο Θεός λέει, απόψε σου μιλάω μέσα από το σώμα σου, γιατί το σώμα σου δεν μπορεί να μου πει ψέματα όπως μπορεί να το κάνει το στόμα σου. Το σώμα σου δεν μπορεί να διαπραγματευτεί όπως το μυαλό σου. Δεν μπορεί να προσποιηθεί όπως η προσωπικότητά σου. Όταν θέλω να προσελκύσω την προσοχή των εκλεκτών μου, αυξάνω την ένταση σε εκείνο το σημείο όπου δεν μπορούν να προσποιηθούν. Και όλα όσα έχεις νιώσει είναι εγώ που προσπαθώ να σου τραβήξω την προσοχή, όχι για να σε τιμωρήσω, αλλά για να σε καθοδηγήσω, όχι για να σε σπάσω, αλλά για να σε προετοιμάσω. Η δυσφορία δεν είναι πρόβλημα. Είναι η λύση. Σε αναγκάζει να αντιμετωπίσεις τελικά ό,τι έχεις ανεχτεί για πολύ καιρό. Αυτή είναι η πρώτη αλήθεια που πρέπει να κατανοήσεις. Το σώμα σου δεν είναι εχθρός σε αυτή τη φάση. Το σώμα σου είναι σύμμαχος και αγωνίζεται για την ευθυγράμμισή σου, ενώ το μυαλό σου παλεύει για την άνεσή σου. Και ο Ιησούς μίλησε για την ευαισθησία σου. Είπε, «Ο ναός του Αγίου Πνεύματος δεν προορίζεται να ανέχεται ό,τι λυπεί το πνεύμα». Στην 1η Κορινθίους 6:19 δηλώνεται ότι το σώμα σου είναι ναός και οι ναοί έχουν όρια. Υπάρχουν πράγματα που δεν ανήκουν μέσα. Υπάρχουν παρουσίες που δεν μπορούν να εισέλθουν. Υπάρχουν ατμόσφαιρες που δεν επιτρέπονται. Αυτό που έχεις βιώσει είναι ο ναός που επιβάλλει τα όρια του. Το σώμα σου απορρίπτει ό,τι η κλίση σου δεν μπορεί να αντέξει. Μην το πολεμάς. Συνεργάσου με αυτό. Η ευαισθησία δεν είναι αδυναμία. Είναι η αγιότητα που μαθαίνει να ζει σε σάρκα. Μην παραλείψεις ό,τι έρχεται στη συνέχεια. Το πνεύμα είναι έτοιμο να αποκαλύψει γιατί τα σήματα γίνονται πιο δυνατά. Άφησέ με να σου πω γιατί το σώμα σου έχει γίνει τόσο θορυβώδες τελευταία. Για χρόνια έμαθες πώς να παρακάμπτεις τα σήματά σου. Έμαθες να χαμογελάς ενώ το στομάχι σου σφίγγεται. Μια φορά και έναν καιρό, σε έναν κόσμο γεμάτο θόρυβο και αναταραχή, υπήρχε μια ψυχή που είχε μάθει να λέει «ναι», ενώ η καρδιά της σφιγγόταν. Είχε συνηθίσει να μπαίνει σε δωμάτια που
που της κόστιζαν την ειρήνη της, γιατί πίστευε ότι η ειρήνη ήταν μια πολυτέλεια που δεν μπορούσε να έχει. Ήταν μια ειδική στο να αγνοεί τα σήματα του σώματός της. Για μια εποχή, αυτή η δεξιότητα της επιβίωσης την υπηρετούσε. Τη βοηθούσε να αντέχει σε περιβάλλοντα από τα οποία δεν μπορούσε να ξεφύγει, να περιηγείται σε σχέσεις που δεν μπορούσε να αφήσει, να λειτουργεί σε συστήματα που δεν μπορούσε να αλλάξει. Αλλά αυτή η εποχή είχε τελειώσει. Ο Θεός με την αγάπη του δεν της επέτρεπε πια να παρακάμπτει τα σήματα που της έστελνε. Δεν την απομάκρυνε από τα πάντα ταυτόχρονα, αλλά της αφαιρούσε την ανοχή της. Τι της έκανε τη μάσκα να νιώθει σφιχτή, τα παλιά αστεία να φαίνονται κοφτερά και τους παλιούς συμβιβασμούς να είναι θορυβώδεις. Οι παλιές καταστάσεις που κάποτε δεν την ενοχλούσαν, τώρα την εξουθένωναν με τρόπους που δεν είχε ποτέ φανταστεί. Αυτή δεν ήταν μια επιστροφή σε αδυναμία, αλλά μια αποκατάσταση ευαισθησίας. Ήταν η στιγμή που το σώμα της αποκτούσε ξανά τη φωνή του, ύστερα από χρόνια σιωπής. Ο Θεός της υπενθύμιζε ότι είχε περάσει χρόνια επιβιώνοντας σε περιβάλλοντα που ποτέ δεν προορίζονταν να είναι μόνιμα. Προσαρμόστηκε ξανά και μου διάσε ό,τι χρειαζόταν για να προχωρήσει. Αλλά η προσαρμογή δεν είναι το ίδιο με την ευθυγράμμιση. Μπορείς να προσαρμοστείς σε ένα δηλητήριο αν η δόση είναι μικρή και αργή. Ωστόσο, ο Θεός δεν τη δημιούργησε για να προσαρμόζεται στο δηλητήριο. Τη δημιούργησε για να ζει σε υγεία, έτσι, ή της αφαιρούσε την ανοχή της σε ό,τι την κατέστρεφε αργά και βασανιστικά. Τα σήματα που γίνονταν πιο δυνατά δεν ήταν ένδειξη αποτυχίας του σώματός της, αλλά η επιτέλους ευκαιρία του να της αποκαλύψει την αλήθεια για το πού είχε ζήσει. Γι' αυτό δεν μπορούσε πια να προσποιείται σε κάποιες συζητήσεις. Γι' αυτό οι πολυάριθμες παρέες την εξουθένωναν με τρόπους που ποτέ δεν συνέβαιναν πριν. Γι' αυτό ορισμένοι άνθρωποι drained μόλις έβλεπε το όνομά τους στο τηλέφωνό της. Αυτά τα περιβάλλοντα που κάποτε της φαίνονταν φυσιολογικά, τώρα την έπνιγαν. Το σύστημά της απέρριπτε ό,τι δεν μπορούσε πια να υποστηρίξει. Και η απόρριψη πάντα φέρνει μια αίσθηση δυσφορίας πριν νιώσει κανείς την ελευθερία. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είχε κηρύξει την προστασία της. Είχε παρακολουθήσει αυτήν την εκλεκτή να παρακάμπτει τα σήματα για χρόνια. Έμεινε όταν έπαιρνε προειδοποιήσεις. Υπέμεινε όταν ένιωθε δυσφορία. Χαμογελούσε ενώ το σώμα της φώναζε να φύγει. Αλλά αυτή η εποχή της υπερπήδησης είχε τελειώσει. Τα σήματα που στέλνει τώρα ο Θεός δεν θα είναι πια αγνοήσιμα. Το σώμα της δεν θα συνεργαστεί με ό,τι το πνεύμα της έχει ήδη απορρίψει. Αυτό δεν είναι τιμωρία, αλλά προστασία που επιταχύνεται, γιατί ό,τι έρχεται προς αυτήν απαιτεί έναν καθαρό δρόμο και δεν θα την αφήσει να κουβαλήσει το πεπρωμένο της σε περιβάλλοντα που θα το κατέστρεφαν. Η σοφία από το Εκκλησιαστή 3.1 ενεργοποιείται για την εποχή της. Υπάρχει χρόνος για όλα και εποχή για κάθε δραστηριότητα κάτω από τον ουρανό. Υπήρξε μια εποχή για να ανέχεται. Αυτή η εποχή έχει τελειώσει. Τώρα είναι η εποχή της διάκρισης. Σε μια εποχή όπου οι σήματα του σώματος γίνονται πιο έντονα, το ταξίδι της αυτογνωσίας και της αποδοχής αρχίζει να αποκαλύπτεται. Ο καιρός αυτός είναι αφιερωμένος στην εμπιστοσύνη στο σώμα μας, που αρχίζει να στέλνει σαφή μηνύματα. Όταν ο νους μας προσπαθεί να διαπραγματευτεί μέσα σε 2 εβδομάδες, οι σήματα θα γίνουν ακόμα πιο ξεκάθαρα. Ό,τι μας προκαλούσε αόριστη δυσφορία θα μετατραπεί σε συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Θα γνωρίζουμε ακριβώς τι έχει απορρίψει το σώμα μας. Ας μιλήσουμε για το τι ετοιμάζεται το σώμα μας να υποδεχτεί. Τα σήματα δεν αφορούν μόνο αυτά που πρέπει να αφήσουμε πίσω μας, αλλά και αυτά που είμαστε έτοιμοι να δεχτούμε. Το σώμα μας ανακατασκευάζεται για να δεχτεί περισσότερα, για πηγές που δεν εξαντλούνται, για ευκαιρίες που μας αναγνωρίζουν χωρίς να μας κάνουν να παρακαλούμε και για σχέσεις που δεν κοστίζουν την εσωτερική μας γαλήνη. Για καθήκοντα που ευθυγραμμίζονται με την κλίση μας και δεν μας εξαντλούν, αλλά μας ενδυναμώνουν. Όμως η αύξηση απαιτεί ικανότητα και η ικανότητα χρειάζεται ένα σώμα που μπορεί να υποστηρίξει το βάρος χωρίς να καταρρεύσει. Ο Θεός μας λέει: πολλά από τα παιδιά μου ζητούν αύξηση και εγώ τους δίνω διάκριση αντί για αυτό. Νομίζουν ότι καθυστερώ την ευλογία, αλλά στην πραγματικότητα την προστατεύω. Γιατί αν το σώμα σας εξακολουθεί να λέει ναι σε ό,τι σας εξαντλεί, θα απορροφήσετε την ευλογία τη στιγμή που θα φτάσει. Αν το σύστημά σας συνεχίζει να ανέχεται ό,τι σας αποσυντονίζει, θα σαμποτάρετε την προαγωγή προτού μπορέσετε να την απολαύσετε. Έτσι, διδάσκω το σώμα να λέει όχι πριν απελευθερώσω την αυθονία. Ενδυναμώνω την άρνησή σας πριν χύσω την πρόνοια. Αυτό δεν είναι καθυστέρηση, είναι προετοιμασία. Ας και οι σήματα του σώματός σας είναι απόδειξη ότι η προετοιμασία σχεδόν ολοκληρώνεται.
Αυτός είναι ο λόγος που η όρεξή σας έχει αλλάξει. Τρόφιμα που παλαιότερα σας ικανοποιούσαν τώρα, σας αφήνουν βαρύς και θολούς. Το σώμα σας μαθαίνει ποιο είδος καυσίμου απαιτεί η μοίρα σας. Γι' αυτό η κοινωνική σας ανοχή έχει περιοριστεί. Άνθρωποι που παλαιότερα χωρούσατε τώρα σας εξαντλούν μέσα σε λίγα λεπτά. Το σώμα σας μαθαίνει ποια παρέα μπορεί να αντέξει η κλίση σας. Επίσης, ο ύπνος σας απαιτεί περισσότερη προσοχή. Πρότυπα που παλαιότερα λειτουργούσαν τώρα σας αφήνουν ανενεργούς. Το σώμα σας μαθαίνει ποια ξεκούραση χρειάζεται η αποστολή σας. Δεν γίνεστε δύσκολοι. Γίνεστε διακριτικοί. Και η διάκριση πάντα φαίνεται ενοχλητική πριν αποδειχθεί προστατευτική. Ο Ιησούς μίλησε για την προετοιμασία σας. Είπε: δεν σας κάλεσα να κουβαλήσετε τη μοίρα σας σε ένα σώμα που δεν μπορεί να την υποστηρίξει. Σας κάλεσα να είστε ζωντανή θυσία, αγία και αποδεκτή. Ρωμαίους 12:1. Το να είστε ζωντανοί σημαίνει ότι το σώμα σας συμμετέχει στην προσφορά. Το αγιασμένο σημαίνει ότι το σώμα σας μαθαίνει να απορρίπτει ό,τι μολύνει. Το αποδεκτό σημαίνει ότι το σώμα σας ευθυγραμμίζεται με ό,τι αποδέχομαι. Οι φυσικές αλλαγές που βιώνετε είναι το σώμα σας που μαθαίνει να ζει ως ζωντανή θυσία. Μαθαίνει τι να αποδέχεται και τι να αρνείται. Αυτό δεν είναι περιορισμός. Είναι εξευγενισμός. Μέσα σε 21 ημέρες, αυτό που το σώμα σας έχει απορρίψει θα επιβεβαιωθεί. Κάτι που έχετε ανεχτεί θα αφαιρεθεί. Όχι επειδή το επιβάλλατε, αλλά επειδή η ευθυγράμμιση τελικά συμμορφώθηκε με τη διάκριση. Μην παραλείψετε αυτό το κομμάτι του ταξιδιού σας. Η συνέχεια της ιστορίας αποκαλύπτει πώς να συνεργαστείς με τα σήματα του σώματός σου. Ας δούμε πώς μπορείς να δουλέψεις μαζί του, αντί να παλεύεις εναντίον του. Αρχικά, σταμάτα να ζητάς συγγνώμη για την ευαισθησία σου. Έχεις χαρακτηρίσει τον εαυτό σου υπερβολικά ευαίσθητο, συναισθηματικό, ίσως και εύθραυστο. Έχεις νιώσει ντροπή για το πόσο έντονα νιώθεις και πόσο γρήγορα αντιδράς. Έχεις ευχηθεί να μπορούσες να είσαι πιο σαν τους ανθρώπους που φαίνονται αδιάφοροι απέναντι σε όλα. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι πιο εξελιγμένοι από σένα. Είναι πιο αποσυνδεδεμένοι. Έχουν μάθει να αναισθητοποιούν αυτά που εσύ έχεις μάθει να νιώθεις. Και στην εποχή που έρχεται, το να νιώθεις θα είναι το πλεονέκτημά σου. Ο Θεός λέει: η ευαισθησία σου δεν είναι ατέλεια. Είναι σχέδιο. Σε έφτιαξα για να καταγράφεις όσα οι άλλοι αγνοούν. Σε έφτιαξα για να αντιλαμβάνεσαι τις αλλαγές σε ένα δωμάτιο πριν αυτές ανακοινωθούν. Σε έφτιαξα για να νιώθεις τη δυσλειτουργία πριν αυτή εκδηλωθεί. Σταμάτα να ζητάς συγγνώμη για αυτό που θα σε προστατεύσει. Η ευαισθησία σου δεν είναι αδυναμία. Είναι το πρώιμο προειδοποιητικό σύστημα που εγκατέστησα μέσα στο σώμα σου. Δεύτερον, υπάκουσε στο σήμα πριν το κατανοήσεις. Το σώμα σου συχνά γνωρίζει πριν το μυαλό σου μπορέσει να το εξηγήσει. Το στομάχι σου ανακατεύεται πριν μπορέσεις να εκφράσεις, γιατί αυτός ο άνθρωπος σε κάνει να νιώθεις ανασφάλεια. Το στήθος σου σφίγγεται πριν αποδείξεις, γιατί αυτή η ευκαιρία είναι λάθος. Η ενέργειά σου εξαντλείται πριν μπορέσεις να τεκμηριώσεις, γιατί αυτό το περιβάλλον είναι τοξικό. Μη περιμένεις αποδείξεις πριν υπακούσεις το σήμα. Οι αποδείξεις έρχονται μετά την υπακοή, όχι πριν. Το σώμα σου δεν ζητά να κατανοήσεις. Ζητά να εμπιστευτείς. Τρίτον, σταμάτα να επιστρέφεις σε ό,τι το σώμα σου έχει ήδη απορρίψει. Κάθε φορά που αγνοείς το σήμα, καθυστερείς την προσωπική σου ευθυγράμμιση. Κάθε φορά που ξεπερνάς την ενόχληση για να αποδείξεις ότι μπορείς να το αντέξεις, παρατείνεις τη δική σου ταλαιπωρία. Κάθε φορά που επιστρέφεις στον άνθρωπο, στο μοτίβο ή στον τόπο που έχει ήδη επισημανθεί από το σώμα σου, αναβάλεις αυτό που ο ουρανός προσπαθεί να απελευθερώσει. Το σώμα σου έχει ολοκληρώσει τη δουλειά του. Έχει εντοπίσει την απειλή. Τώρα είναι η σειρά σου να τιμήσεις αυτή την πληροφορία. Ο Ψαλμός 139:14 ενεργοποιείται μέσα σου. Σου δίνω δόξα γιατί είμαι φοβερά και θαυμάσια φτιαγμένος. Τα έργα σου είναι θαυμάσια. Το γνωρίζω καλά, φοβερά και θαυμάσια φτιαγμένος. Το σώμα σου δεν είναι τυχαίο. Ούτε τα σήματά σου δεν είναι ατυχήματα. Η ευαισθησία σου δεν είναι λάθος. Έχεις σχεδιαστεί για να νιώθεις ό,τι νιώθεις. Και ό,τι νιώθεις είναι πληροφορία από τον ουρανό. Πρόσεξε πότε το σώμα σου μιλά. Πάρε χαμπάρι τι προκαλεί τη σφίξιμο στο στήθος σου. Δώσε προσοχή σε ό,τι κάνει το στομάχι σου να ανακατεύεται. Παρατήρησε ποια περιβάλλοντα σε εξαντλούν και ποια σε αναζωογονούν. Κατέγραψε τα πάντα. Το σώμα σου έχει μιλήσει. Τώρα είναι η ώρα να ακούσεις. Ας δούμε λοιπόν τι συμβαίνει όταν συνεργαστείς με τα σήματα. Όταν σταματάς να πολεμάς το σώμα σου και αρχίζεις να το εμπιστεύεσαι, όλα αλλάζουν.
Οι αποφάσεις γίνονται πιο ξεκάθαρες γιατί το σώμα σου επιβεβαιώνει ότι είναι ευθυγραμμισμένο. Οι σχέσεις γίνονται πιο απλές γιατί το σώμα σου αναγνωρίζει ότι είναι ασφαλές. Καθώς ο ήλιος άρχισε να δείει, η ατμόσφαιρα γέμισε με μια αίσθηση αναμονής και αλλαγής. Στην καρδιά ενός φωτεινού δωματίου, μια γυναίκα στάθηκε μόνη, περιβαλλόμενη από ανθρώπους και ευκαιρίες. Ήξερε, σχεδόν ενστικτωδώς, ότι ο χώρος αυτός ήταν προορισμένος για αυτήν. Μπήκε μέσα και μέσα σε δευτερόλεπτα ένιωσε τη σύνδεση, μια αίσθηση του ανήκειν που δεν μπορούσε να αγνοήσει. Στην πορεία της συνάντησε έναν άντρα. Τα μάτια τους συναντήθηκαν και μέσα σε λίγα λεπτά κατάλαβε αν η συνάντηση αυτή θα ήταν μια νέα περιπέτεια ή απλώς μια παύση. Στο μυαλό της οι σκέψεις της κυλούσαν γρήγορα και πριν καν ολοκληρώσει την ανάλυση της, είχε ήδη καταλήξει στο αν θα προχωρούσε ή όχι. Αυτή ήταν η διάκριση ενσωματωμένη στο σώμα της. Σαν μια μελωδία που έπαιζε στην ψυχή της, το πνεύμα και το σώμα της λειτουργούσαν επιτέλους σε συμφωνία. Όταν το πνεύμα και το σώμα συμφωνούν, γίνεσαι ασταμάτητος, σκέφτηκε. Όχι επειδή δεν έχεις αδυναμίες, αλλά επειδή δεν σπαταλάς πια ενέργεια σε ό,τι δεν εξυπηρετεί το σκοπό σου. Κάθε σήμα που υπάκουσε ήταν ενέργεια που διασώθηκε. Κάθε ευθυγράμμιση που τιμήθηκε ήταν δύναμη που διατηρήθηκε. Κάθε απόρριψη που εμπιστεύτηκε αποφεύθηκε η καταστροφή. Αυτή η φροντίδα ήταν αυτή που την προετοίμαζε για την αύξηση που είχε προσευχηθεί. Η σοφία αυτή που της είχε αποκαλυφθεί, τη στερέωνε για όσα θα ακολουθούσαν. Η μεταφορά που είχε προσευχηθεί ήταν συνδεδεμένη με αυτή την ευθυγράμμιση. Ό,τι είχε προσδοκίσει προερχόταν από τη διάκριση αυτή. Η ανατροπή που περίμενε συνδεόταν με τη συνεργασία του σώματος και του πνεύματος. Ο ουρανός δεν γεμίζει παλιές ασκούς με νέο κρασί και το σώμα της είχε αρχίσει να μεταμορφώνεται σε νέα ασκό. Ένας ασκός που μπορούσε να κρατήσει τα νέα χωρίς να χυθεί. Ένας που μπορούσε να αντέξει το βάρος χωρίς να καταρρεύσει. Ένας που μπορούσε να υποστηρίξει την ευλογία χωρίς να τη σαμποτάρει. Σφραγίστε αυτήν την αποκάλυψη στη ζωή σας, σκέφτηκε. Πείτε το φωναχτά. Η φωνή της ήταν ένα εργαλείο που ενεργοποιούσε την κατανόηση. Παντοδύναμε Πατέρα, εσύ που μιλάς μέσα από το σώμα μου, δέχομαι την αποκάλυψη των σημάτων μου απόψε. Το σώμα μου δεν καταραίει. Το σώμα μου μιλά. Μου έχει πει ότι ήδη ήξερε το πνεύμα μου. Άρχισε να αποδέχεται την ευαισθησία της. Σταμάτησε να παραβλέπει τα σήματα του σώματός της. Άφησε πίσω της ό,τι είχε απορρίψει το σώμα της. Κατανόησε ότι η σφιξιά στο στήθος της ήταν διάκριση, ότι ο αναβρασμός στο στομάχι της ήταν προστασία και ότι η εξάντληση που ένιωθε ήταν αναδόμηση. Από εκείνη τη μέρα και μετά, αποφάσισε να ακούει το σώμα της όχι ως αφέντη, αλλά ως αγγελιαφόρο, όχι ως εχθρό, αλλά ως σύμμαχο. Εμπιστευόταν τα σήματα που είχε εγκαταστήσει μέσα της. Υπακούει στις προειδοποιήσεις προτού τις κατανοήσει πλήρως. Τιμούσε τις πληροφορίες που της προσφέρει το σώμα της. Το σώμα της ήταν ναός και αυτός ο ναός μάθαινε να απορρίπτει ό,τι δεν ανήκει. «Είμαι έτοιμη για την ευθυγράμμιση», ψιθύρισε. «Είμαι έτοιμη για την αύξηση. Είμαι έτοιμη για όσα το σώμα μου έχει προετοιμάσει να κουβαλήσει στο όνομα του Ιησού. Αμήν». Ο ουρανός κατέγραψε αυτή τη δήλωση. Τα σήματα είχαν αναγνωριστεί, η συνεργασία είχε αρχίσει και το σώμα της θα γινόταν πλέον ο μεγαλύτερος σύμμαχός της στην αναγνώριση του επόμενου βήματος. Ολοκλήρωσε την αποκάλυψη της με μια απλή πράξη. «Ας κάνω αυτό το βίντεο δημοφιλές», σκέφτηκε. «Δεν είναι θέμα αριθμών, είναι θέμα συμφωνίας. Όταν πατήσω αυτό το κουμπί, συμφωνώ ότι το σώμα μου μιλάει θεϊκά μηνύματα». Και το έκανε αμέσως. Κεφάλαιο 8. Η αλήθεια του σώματος. Στη ζωή μας υπάρχουν στιγμές που νιώθουμε αποπροσανατολισμένοι, σαν να μην καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει μέσα μας. Αν βρίσκεσαι σε αυτή την κατάσταση, μην ανησυχείς. Έρχεται μια εποχή που θα ανακαλύψεις τις κρυφές αλήθειες του σώματός σου. Μην χάσεις αυτή την ευκαιρία. Εγγράψου και ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις, γιατί έρχονται περισσότερες αποκαλύψεις για το πώς να διαβάζεις τα σήματα του σώματός σου. Αν δεν το κάνεις, μπορεί να χάσεις κάτι σπουδαίο. Σκέψου τώρα κάποιον που γνωρίζεις, κάποιον που τα τελευταία καιρό νιώθει ότι το σώμα του φωνάζει. Ίσως είναι φίλος ή συγγενής που πιστεύει ότι χάνει τον έλεγχο, ενώ στην πραγματικότητα βιώνει μια αναβάθμιση. Ή κάποιος που θεωρεί τον εαυτό του πολύ ευαίσθητο ή πολύ συναισθηματικό. Είναι καιρός να του στείλεις αυτό το μήνυμα, να του δείξεις ότι η ευαισθησία του δεν είναι αδυναμία, αλλά μια θεϊκή σχεδίαση. Αφήστε το αποτύπωμά σας στις σκέψεις των άλλων, γράφοντας «το σώμα μου μιλά» στα σχόλια. Ας γνωρίζουν και οι άλλοι εκλεκτοί ότι δεν είναι μόνοι σε αυτό που βιώνουν.
Ας καταγραφεί στον ουρανό ότι έχεις αποδεχθεί αυτή την αποκάλυψη. Εσύ, εκλεκτέ, ήρθες σε αυτό το βίντεο με αναστάτωση, αναρωτώμενος αν υπάρχει κάτι που δεν πάει καλά μαζί σου. Αν φοβάσαι ότι γίνεσαι πολύ ευαίσθητος για να λειτουργήσεις, ή αν η ανησυχία έχει νικήσει τελικά την ηρεμία σου. Τώρα, φεύγεις γνωρίζοντας ότι το σώμα σου σε προστάτευε ανέκαθεν. Κάθε άβολο σήμα που βίωσες ήταν ένα θεϊκό μήνυμα, αν κάθε περίεργη αίσθηση ήταν ο ουρανός που προσπαθούσε να τραβήξει την προσοχή σου. Η σφίξιμο στο στήθος σου δεν είναι ανησυχία, αλλά διάκριση που επιτέλους φτάνει στη σάρκα σου. Ο ανακατωμένος σου στομάχος δεν είναι αδυναμία, αλλά προστασία που έχει εγκαταστήσει αυτός που σε δημιούργησε. Η κόπωσή σου δεν είναι κατάρρευση, είναι το κόστος ενέργειας της ανακατασκευής. Η ευαισθησία σου δεν είναι ευθραυστότητα, είναι θεϊκή σχεδίαση, φτιαγμένη με θαυμασμό και φόβο. Το σώμα σου δεν σε προδίδει. Αντιθέτως, μιλάει για σένα. Τώρα που ξέρεις πώς να ακούς, δεν θα μπερδευτείς ξανά από τα σήματα του. Εμπιστεύσου πλήρως το ναό σου. Τίμησε τα σήματα σου με πίστη. Συνεργάσου πλήρως με την αναβάθμισή σου. Αυτό που ο ουρανός ετοιμάζει για σένα θα αξίζει κάθε άβολο λεπτό αυτής της ιεράς προετοιμασίας.